Παιδιά, είμαι η Βαλεντίνα, το έχω ξαναπεί και το άλλο. Αυτό είναι το δεύτερο μου βιντεάκι, αυτό, ναι. Και σας έχω πει, λοιπόν, για να δούμε τι φοράει. Φοράει αυτό, από το Yes, κάπως έτσι, με 25 χρυσά. Φοράει και αυτό το σορτσάκι από το KSP 6 χρυσά. Εντάξει. Ναι, θα βάλω και λίγο το τραγούδι. Άμα θα σας αρέσει αυτή η μουσική, εντάξει, απλά μην μου αρέσει. Λοιπόν, νομίζω πως ακούγουμε με τη μουσική. Νομίζω ότι σας αρέσουν τα πάρτι, από ό,τι έχω καταλάβει. Ναι. Το Facebook της, οι φίλοι της, οι παλιοί φίλοι της, και για να δούμε τι έχει στο σαλόνι μαφιάς. Λοιπόν, αυτό μάλλον θέλω να το φοράει. Έχει αυτό το μαλλί, αυτό το μαύρο. Έχει, εντάξει, έχει και αυτά τα μαλλιά. Πιο ωραία αυτό είναι, μου αρέσει. Έχει, πολλές έχει. Αυτά εδώ τα μαλλιά. Και αυτά. Λοιπόν, στο μακιγιάζ έχει... πήρε 2 καινούργια. Έχει μόνο μια σειρά, εντάξει, δεν πειράζει. Κοσμήματα έχει... Για να δούμε πώς έχει. Έχει 2 μόνο σειρές, εντάξει, δεν πειράζει. Στα νυχιά δεν πειράζει, ας έχει τελείω. Δεν μπαίνει έτσι, τέλος πάντων. Μπαίνει, νομίζω, εδώ. Όχι. Εδώ, κάπου εκεί. Ωραία. Λοιπόν, για να πάμε στο blog της, μήπως έχει γράψει κάτι. Όχι, δεν έχει γράψει τίποτα στο blog, απλά εκεί πέρα λέει ότι περιμένεις πώς και πώς να διαβάσεις αυτά που έχει γράψει, πες το απλό. Πορτοφόλιο σχεδόν για να δούμε που είναι. Ναι, έχει πάει στο κόκκινο χαλί, αλλά πώς να πέρασε αυτό εδώ πέρα, δεν μπορούσα να το περάσω. Όχι, δεν μπορώ να περάσω αυτό εδώ πέρα, δέστε. Άμα μπορεί κάποιος να βρει τη λύση, σας παρακαλώ. Μπορείτε να μου το πείτε. Εκεί πέρα που λέει, ας πούμε, φτιάξτε ένα στυλ δωματίου και αποφυγεύσει, αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε. Όποιοι έχουν δει αυτό το βίντεο και αυτό εδώ πέρα, το random, αυτό όπως το λένε, και ξέρω την απάντηση για αυτό εδώ πέρα, τότε παιδιά σας παρακαλώ πείτε μου για να περάσω αυτό, γιατί κάθε μέρα εγώ ασχολούμαι γι' αυτό και δεν μπορούσα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι, νομίζω ότι σας άρεσε. Ήμουνα και εγώ πριν από, ξέρω εγώ, ήμουνα πέρσι Superstar, το βλέπετε εδώ, το βραβείο, έχω βάλει αυτά. Όποιοι θέλουν να μάθουν περισσότερα για μένα, σας το έχω πει. Όποιοι θέλουν να αφιέρωση κάτι άλλο στο Questbook, το κανάλι μου είναι του αδερφού μου, απλώς το κάνω και βίντεο. Δεν μπορώ να σας πω το κανάλι γιατί δεν μπορώ να το πω. Όταν το κάνω το βίντεο που θέλετε, θα σας λέω το δείτε και θα σας το βλέπετε. Όποιοι θέλουν να μάθουν περισσότερο για μένα, μπορούν να μου κάνουν έτοιμο. Αυτό είναι το βιντεάκι. Γεια σας παιδιά!